Γεια σας, είμαι η Μαρία και μαζί απόψε θα φτιάξουμε πενιρλί σπετσοφάι για μερακλείδες και πενιρλί μανιτάρ για λακρέμ. Μπορείτε να διαλέξετε να φτιάξετε όποια ζύμη θέλετε, εγώ όμως σας προτείνω να φτιάξετε και τις δύο γιατί είναι πάρα πολύ νόστιμες. Η ζύμη δε είναι καταπληκτική. Θα βγάλουμε τόσο μαλακά πενιρλί, δηλαδή αφράτα, μαλακά, και την επόμενη μέρα αφού κρυώσει το πενιρλί, αν θα σας μείνει, που πιο πιθανό να μην μείνει, θα είναι πάρα πολύ μαλακό το ζυμάρι, η ζύμη, και είναι μια ζύμη και για πίτσα και για πενιρλί και για κάποια άλλα πράγματα που θα φτιάξουμε τώρα στη Σαρακοστή. Έχω πολλές ιδέες. Λοιπόν, θα ξεκινήσω φτιάχνοντας τη ζύμη. Σε ένα μπολ θα ρίξω το νερό, το οποίο είναι 4 ποτήρια του νερό των 200 γραμμαρίων. Για εσάς που δεν έχετε ζυγαριά, έτσι. Και 1 κιλό αλεύρι που θα πάρετε, σκληρό αλεύρι. Αν θέλετε μπορείτε να πάρετε αλεύρι που είναι και για τσουρέκια. Το ίδιο πράγμα είναι στην ουσία, δεν αλλάζει κάτι. Μην νομίζετε ότι έχει κάτι διαφορετικότερο μέσα. Θέλουμε ένα σκληρό αλεύρι, γιατί το σκληρό αλεύρι δίνει τις καλύτερες ζύμες με τη μαγιά. Στο νερό θα διαλύσω τη μαγιά, θα προσθέσω τη ζάχαρη. Θα τα ανακατέψω πολύ καλά. Στο αλεύρι θα ρίξω το αλάτι και θα τα ανακατέψω έτσι λίγο χώρια, γιατί είπαμε ότι η μαγιά με το αλάτι δεν είναι φίλοι, δεν αγαπιούνται, μισούν ο ένας τον άλλον, γιατί το αλάτι εμποδίζει την ανάπτυξη της μαγιάς μέσα στη ζύμη. Λοιπόν, θα ρίξω το νερό με τη μαγιά τη διαλυμένη έτσι και τη ζάχαρη, ανακατεύω και όταν θα αρχίσει να μαζεύεται λίγο σαν ζύμη, θα προσθέσω και το ελαιόλαδο. Είναι από τις ζύμες που δεν θέλει, όχι, βασικά θέλει ζύμωμα, αλλά δεν είναι απαραίτητο σε αυτή τη φάση. Η ζύμη γίνεται αρκετά υγρή, κολλάει στα χέρια, μην νομίζετε ότι βάλατε λίγο αλεύρι, ξέρω εγώ κτλ. Έτσι πρέπει να είναι η ζύμη, πρέπει να κολλάει. Υπάρχει λόγος και θα το δείτε στην πορεία πώς θα αλλάξει η υφή της ζύμης, χρησιμοποιώντας το σκληρό αλεύρι. Έτσι. Λοιπόν, όπως βλέπετε τα ανακάτεψα, κολλάει το χέρι εννοείται στη ζύμη, αλλά δεν πειράζει. Τώρα θα το καλύψω με μια μεμβράνη και θα το αφήσω στην άκρη. Θα το αφήσω για μισή ώρα. Σε μισή ώρα θα έρθω να το ξαναανακατέψω. Πέρασε μισή ώρα και βγάζω τη μεμβράνη από πάνω, βρέχω, εγώ με το γάντι είμαι, έβρεξα το χέρι και έτσι όπως είναι βρεγμένο το χέρι αρχίζω και ξαναζυμώνω τη ζύμη. Αρχίζει, αν θα προσέξετε, αρχίζει και παίρνει μία άλλη υφή. Αρχίζει να γίνεται λίγο πιο σφιχτή η ζύμη και δεν κολλάει πλέον στα χέρια. Μπορεί να, όπως βλέπετε δεν άλλαξα γάντι, είναι το ίδιο γάντι, δεν έχω ζύμες πάνω, έτσι, ίσως επειδή έχω και το έχω βρέξει το γάντι, αλλά δεν έχει σημασία. Το ξαναανακάτεψα έτσι και το άφησα για άλλη μισή ώρα. Σε αυτή τη μισή ώρα εντωμεταξύ εγώ θα ετοιμάσω τα λαχανικά. Το σπετσοφάι τι θέλει, πιπεριές, κρεμμυδάκι, εγώ έχω βάλει πράσινο κρεμμυδάκι. Αυτή είναι ντομάτα, παιδιά, δεν ξέρω αν θυμάστε ή ποιοι θυμάστε. Είχα κάνει το καλοκαίρι, σε ένα παλαιότερο βίντεο, σας είπα ότι δεν κάνω σάλτσα για το χειμώνα. Βάζω ντομάτες ολόκληρες της Ρώμα, νομίζω τις λένε. Βάζω ολόκληρες ντομάτες στην κατάψυξη. Αυτή είναι από την κατάψυξη την έβγαλα, λίγο ξεπάγωσε η ντομάτα, τη ξεφλουδίζεται σε χρόνο 0 και το έκοψα κομματάκια. Πήρα του εμπορίου, από το σούπερ μάρκετ μάλλον πήρα τέτοιο, πώς το λένε, λουκάνικα, ριγανάτα και τα κόψα σε ροδέλες. Αυτή είναι η δεύτερη φορά, παιδιά, τώρα που ξαναζυμώνω. Είναι πάλι τελείως διαφορετικό, είναι πλέον αφράτο το ζυμάρι, βλέπετε, και είναι σαν τρεμουλιαστό. Και όπως βλέπετε πάλι δεν κολλάει τίποτα στο χέρι. Αυτό είναι, το ξαναφήνω πάλι στην άκρη και ξεκινάω ετοιμάζοντας τη γέμιση. Για να την ετοιμάσω τη γέμιση θα τσιγαρίσω λίγο σε μεγάλη φωτιά. Απλά θέλω να πάρει λίγο χρώμα το λουκάνικο, έτσι, να μην είναι, επειδή θα καλυφθεί και με τυρί το λουκάνικο στο πενιρλί, δεν θέλω να μην είναι σαβραστό. Θέλω έτσι να τηγανιστεί. Έχω βάλει λίγο λάδι και
όπως βλέπετε έβγαλε και το δικό του μετά. Τώρα, πάλι σε δυνατή φωτιά, βάζω το κρεμμυδάκι το πράσινο, θα προσθέσω τώρα τις πιπεριές, τις κόκκινες, ίσως άμα θέλετε οι κόκκινες με πράσινες μπορείτε να βάλετε τις πιπεριές σε ό,τι χρώμα σας αρέσει. Εγώ είχα μόνο κόκκινες, έβαλα κόκκινες πιπεριές, βάζω λίγο αλάτι για να βγάλει γρήγορα τα υγρά, η πιπεριά, για να μαραθεί πιο γρήγορα, έτσι. Όλο αυτό το τηγανίζω σε δυνατή φωτιά, είμαι εκεί, δεν φεύγω, γιατί δεν θέλω να ετοιμαστεί, δεν θέλω να είναι έτοιμο η πιπεριά, θέλω απλά να εξατμιστεί η υγρασία που έχει. Όσο περιμένω την πιπεριά να εξατμιστεί η υγρασία της, στο δίπλα μάτι θα τηγανίσω τα μανιτάρια. Μπορεί να φάνηκαν ότι είδα πολλά τα μανιτάρια, αλλά όταν το μανιτάρι ψηθεί, θα βγάλει την υγρασία του και θα μειωθεί κατά πολύ από τον όγκο που φαίνεται τώρα στη κατσαρόλα. Νομίζω δεν σας είπα ότι τα μανιτάρια που έβαλα είναι μισό κιλό πλευρό τους και μισό κιλό τα λευκά, τα άσπρα μανιτάρια ή τα σαμπινιόν, κάπως έτσι δεν τα λένε. Τέλος πάντων, μπορείτε να πάρετε ό,τι μανιτάρι σας αρέσει. Εδώ δεν υπάρχει κανένας περιορισμός. Τώρα, στις πιπεριές πρόσθεσα και την ντομάτα. Συνεχίζει να είναι σε μεγάλη φωτιά έτσι, γιατί θέλουμε να εξατμιστεί το νερό. Τώρα που έβαλα εγώ την ντομάτα, επειδή έχει πολύ υγρασία η ντομάτα, είδα ότι έβγαλε αρκετά ζουμιά, οπότε σε μεγάλη φωτιά έτσι, για να εξατμιστεί γρήγορα το νερό και δεν θέλω να παραψηθεί η πιπεριά. Στη πιπεριά πρόσθεσα από μπαχαρικά μαύρο πιπέρι και λίγο ρίγανη. Εσείς εννοείτε, άμα θέλετε να προσθέσετε κάτι άλλο, θα μπορούσαμε να βάλουμε και σκόρδο. Εγώ δεν έβαλα, να πω την αλήθεια. Δεν ήθελα να το βαρύνω, γιατί είναι με μπαχαρικά και το λουκάνικο, οπότε δεν το έκανα. Τέλος πάντων, αφού εξατμίστηκε το νερό στις πιπεριές, σβήνω τη φωτιά και το αφήνω στην άκρη να κρυώσει. Εν τω μεταξύ ετοιμάζω το μείγμα, το αλακρέμ στα μανιτάρια. Έβαλα ένα κουταλάκι της σούπας, όχι γεμάτο πολύ, αλεύρι. Το άπλωσα έτσι στο κέντρο, όπως είδατε, έκανα χώρο, το έβαλα στη μέση το αλεύρι. Το άπλωσα λίγο να τσιγαριστεί, να στεγνώσει έτσι κάπως λίγο, γιατί δεν θέλουμε να μυρίζει και το αλεύρι μέσα, έτσι, γι' αυτό το τσιγαρίζουμε. Και 300 γραμμάρια κρέμα γάλακτος σε 1 κιλό μανιτάρια, περίπου έτσι να το υπολογίσετε. Τώρα με το που θα πάρει βράση θα το κλείσω, εντωμεταξύ θα προσθέσω μόνο μαύρο πιπέρι, αλάτι και μαύρο πιπέρι. Αυτά, θα το κλείσω, με το που θα πάρει βράση θα το κλείσω και θα το αφήσω στην άκρη να κρυώσει. Όσο κρυώνει η γέμιση, έτριψα τα τυριά. Εδώ έχω ημίσκληρο κασέρι, στο χοντρό το τρίφτη το έτριψα, και το άλλο είναι κεφαλογραβιέρα, την έχω τριμμένη στο ψηλό το τρίφτη. Και δείτε τι ωραία φούσκωσε η ζύμη, έχει γίνει καταπληκτική, είναι τόσο αφράτη, είναι τόσο τρεμουλιαστή. Αν τη φτιάξετε έτσι ακριβώς όπως σας έδειξα, θα την ερωτευτείτε και θα κάνετε πάρα πολλές Παρασκευές. Όπως επίσης θα κάνουμε και μαζί με αυτή τη ζύμη πολλά ωραία πράγματα μέσα στη Σαρακοστή. Λοιπόν, έβαλα αλεύρι κάτω στο πάγκο, βγάζω τη ζύμη, από πάνω θα ρίξω και άλλο αλεύρι, απλά για να μην κολλάνε τα χέρια, έτσι, γιατί αν θα την πιάσετε θα σας κολλήσει στα χέρια, αυτό είναι σίγουρο. Αλλά έτσι, αν θα την προσέξετε λίγο, δείτε τι ωραία που είναι, δείτε τι ωραίες φουσκάλες έχει βγάλει. Τέλος πάντων, λοιπόν, κόβω τη ζύμη σε 12 κομμάτια. Εμάς μας αρέσουν τα λίγο μεγάλα πενίρλι. Τώρα, αν εσείς δεν τα θέλετε τόσο μεγάλα, κόψτε τα σε περισσότερα κομμάτια, αλλά αυτό δεν αλλάζει κάτι, απλά θα είναι λίγο πιο μικρά τα πενιρλί που θα φτιάξετε. Εγώ τη συγκεκριμένη συνταγή την κόβω στα 12 και βγάζει normal, κανονικού μεγέθους, ας πούμε, πενιρλί. Δεν ξέρω πώς είναι στις άλλες πόλεις, αλλά εδώ στη Θεσσαλονίκη τα πενιρλί δεν είναι μικρά, είναι έτσι λίγο μπαμπάτσικα. Τέλος πάντων, θα πάρουμε τη ζύμη. Η ζύμη μπορείτε να την ανοίξετε και χωρίς πλάστη. Εγώ όμως θα χρησιμοποιήσω το πλάστη, θα κάνω ένα οβάλ σχήμα, θα δώσω στη ζύμη για να βάλω τη γέμιση και τα τυριά.
Θα ξεκινήσω βάζοντας τη γέμιση μανιτάρια. Θα βάλω περίπου 3 κουταλιές της σούπας. Τώρα αν για σας φαίνεται ότι είναι πολύ, θα το προσαρμόσετε ανάλογα με τα γούστα σας, έτσι. Εγώ έβαλα τόσο και θα βάλω τώρα, πρώτα θα περάσω την κεφαλογραβιέρα και μετά θα βάλω το ημίσκληρο κασέρι, έτσι. Και θα κλείσω, θέλω να δείτε πώς θα κλείσω και το πενιρλί, γιατί πολλές φορές το κλείνουμε, ξέρετε, αυτό το δεξιά-αριστερά βάζουμε το ένα πάνω στο άλλο και μετά το ψήνουμε ανοίγει. Για να αποφύγουμε αυτό θα κάνουμε ένα άλλο σχέδιο. Σας το έχω ξαναδείξει, είναι το σχέδιο ψαροκόκαλο, το πούμε. Στην κορυφή ενώνω, ας πούμε, τις δύο άκρες και μετά παίρνω από δεξιά ζύμη, από αριστερά ζύμη και τα ενώνω, έτσι. Μια από δεξιά ενώνω, από αριστερά ενώνω, από δεξιά ενώνω, πάει λέγοντας και γίνεται αυτό το σχέδιο ψαροκόκαλο. Είναι κάτι που θα σας βολέψει, γιατί δεν θα ανοίξει στο ψήσιμο. Τώρα θα σας δείξω πώς θα γεμίσω και το πενιρλί με το σπετσοφάι. Η διαδικασία, θα ανοίξω τη ζύμη, θα βάλω αλεύρι εδώ πέρα, δεν ξέρω αν το προσέξετε πριν, μου κόλλησε λίγο. Θέλει αλεύρι, όχι πάρα πολύ, αλλά θέλει τόσο αλεύρι για να μπορεί να γλιστράει, όπως βλέπετε, να γλιστράει και ο πλάστης πάνω και η ζύμη να μην κολλάει πουθενά. Άνοιξα τη ζύμη μου και θα βάλω τώρα τις πιπεριές. Έτσι, πιπεριά με ντομάτα, αυτά που είχα ψήσει. Από πάνω θα βάλω τα λουκάνικα. Εσείς άμα θέλετε μπορείτε να διαλέξετε να βάλετε κάποιο άλλο λουκάνικο, έτσι, δεν θυμάμαι αν το είπα προηγουμένως. Θα βάλω την κεφαλογραφιέρα και μετά από πάνω θα βάλω το ημίσκληρο κασέρι. Έτσι, τώρα πόσα τυριά, άμα θέλετε δεν χρειάζεται να βάλετε και 2 είδη τυριών, μπορείτε να βάλετε και 1. Δεν υπάρχει κάποιος περιορισμός στη γέμιση, εγώ σας δείχνω τι κάνω εγώ. Για την ένωση της ζύμης πάλι θα κάνω το ίδιο, έτσι, θα ενώσω πάνω τη γωνία στην κορυφή, θα πάρω από δεξιά ζύμη, από αριστερά ζύμη, έτσι, και πάει λέγοντας, για να μπορέσει να κλείσει καλά το πενιρλί για να μην ανοίξει. Στη μέση αφήνω το κενό, έτσι. Αν δω ότι έχει κάποιο κενό, θα μπορώ να προσθέσω, όπως είδατε τώρα που πρόσθεσα, λίγο κασέρι ακόμα. Έτσι, το έβαλα από πάνω στην τρύπα και μια χαρά. Τέλος πάντων, εδώ δεν ξέρω γιατί δεν βγήκε που τα αλήφω με το αυγό. Θα τα λείψω με το αυγό στους 200 βαθμούς. Μην μπερδευτείτε, μην βάλετε 180, θέλει δυνατό φούρνο. Η ζύμη με μαγιά θέλει δυνατό φούρνο, να πάρει γρήγορα ωραίο χρώμα για να μείνει από μέσα η υγρασία, ας πούμε, έτσι. Η υγρασία με την καλή την έννοια να είναι μαλακό. Όπως είδατε πριν, εγώ τα έβγαλα από το φούρνο, ήταν σκληρά. Μόλις τα έβγαλα, ήταν σκληρά. Το πατούσα και δεν πατιότανε. Θα τα αφήσετε να κάτσει ένα 10 λεπτό και μετά δείτε τι μαλακά που είναι. Βλέπετε, το πατάς και επανέρχεται στην αρχική του μορφή. Αυτή είναι η συνταγή, νομίζω είναι εύκολη, δεν είναι δύσκολη. Μπορείτε να κάνετε και τα απλά τα κλασικά, τα πενιρλί που βάζουν μόνο τυρί. Κανονικά πενιρλί θέλει μόνο τυρί. Αλλά στην Ελλάδα πολλές φορές βάζουμε μπέικον, βάζουμε χαλοπούλα, βάζουμε διάφορα. Έχω δει και πενιρλί με σουβλάκι. Δεν ξέρω αν το έχετε πετύχει ποτέ. Και αυτά. Εγώ το έκανα με 2 ωραίες συνταγές. Φτιάξτε τα, θα κατενθουσιαστείτε, θα σας αρέσει πάρα πολύ η ζύμη και θα κάνουμε πολλά άλλα στο μέλλον. Αυτά για σήμερα, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που θα είναι πολύ σύντομα. Σας φιλώ, γεια!